Λοιπόν, η υπεύθυνη marketing της Butler έρχεται και θα σας δείξει το νέο Butler application. Θέλω downloads, θέλω καλά comments και θέλω να είστε γενικότερα καλοί μαζί της. Εντάξει? Το έχουμε. Έλα στα. Γεια σας! Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το νέο Butler application. Αυτή είναι η αρχική οθόνη όπου μπορείς να δεις διάφορα μαγαζιά που είναι κοντά σου και μπορείς επίσης να ψάξεις μαγαζιά και έναν τρόπο εξυπηρέτησης. Θα πατήσω εγώ ότι θέλω να πάω dining και εδώ θα μου εμφανιστεί ο χάρτης με όλα τα καταστήματα που είναι αυτή τη στιγμή διαθέσιμα στο Butler και θα βάλουμε κι άλλα. Ας ψάξω εγώ ένα μαγαζάκι τώρα που θέλω να επισκεφτώ. Να πάμε στο Portatif. Επιλέγουμε πάνω στο κατάστημα. Τέλεια, εδώ είναι και η καρτέλα του καταστήματος. Και πατάμε πάνω και μπορούμε από ένα μαγαζί να δούμε τα social media του και σε ώρες λειτουργεί και το πιο ωραίο, τον κατάλογο που έχει. Βλέπουμε φωτογραφίες, βλέπουμε προϊόντα και μπορούμε να περιηγηθούμε σε αυτά και το ακόμα καλύτερο να χτίσουμε παραγγελία και να τη στείλουμε στο κατάστημα και να προπληρώσουμε κιόλας. Αυτά. Περιμένουμε downloads. Την ακούσατε. Μπράβο, Σταύρο. Μπράβο.